del Centro del Instituto Cervantes de Atenas. Les damos la bienvenida aquí, lo hago hoy de la mano literal de Adriana Martínez, que es la directora del Festival Lea, con quien estamos trabajando en este programa estos días. Bienvenidos al Cervantes. Hoy, esta tarde, tenemos una actividad, un acto que tiene una especial carga emocional, que es el homenaje a Luis Sepúlveda. Vamos a tener con nosotros a Daniel Morzinski, a Aquileas Kyriakides y a Santiago Gamboa. Van a intervenir y Ana va a interpretar de la forma magistral en que ella lo hace siempre, que es una verdadera maravilla de profesionalidad y de capacidad para hacer estos actos en los que siempre la interpretación puede resultar pesada. Ella hace que no solamente no resulte pesada, sino que resulta fluida y perfecta. Muchísimas gracias a los tres por estar aquí, a vosotros muchísimas gracias. Os quiero nada más recordar, como Adriana estará aquí también consiguiendo moderar los tiempos. Tenemos muchos actos, tenemos todavía 3 actos más, hemos tenido un par de actos más, y por eso tenemos que respetar los tiempos. Y por eso estaréis pensando, pues que se calle ella ya y nos deje tiempo, si quiere que nos demos prisa. Me callo, os dejo. Encantados, vamos a vernos mucho durante estos días. Esperamos que el público siga viniendo a los actos que tenemos organizados en Atenas y en otras ciudades del país. Y os dejo aquí. Muchísimas gracias por venir y buena actividad. Καλησπέρα, είμαι η Πιλάρ Τένα, είμαι η Διευθύντρια του Ινστιτούτου Σερβάντες. Θέλω να σας καλωσορίσω όλους στη συγκεκριμένη εκδήλωση και θέλω και μαζί και με την Αδριάννα, που είναι η Διευθύντρια του Φεστιβάλ Λέα, να καλωσορίσω και εσάς και τους 3 προσκεκλημένους μας, οι οποίοι βρίσκονται σήμερα εδώ για μια πολύ συγκινητική εκδήλωση που γίνεται στη μνήμη και ως αφιέρωμα στο Λουίς Σεπούλβεδα. Οι προσκεκλημένοι μας απόψε είναι ο Ντανιέλ Μορτζίνσκι, ο Αχιλλέας Kyriakides και ο Σαντιάγο Γαμπόα. Και στη διερμηνία η Άννα Χόλοουεϊ. Η Άννα Χόλοουεϊ ευχαριστεί την κυρία Τένα για τα ευγενικά της λόγια ως προς το επίπεδο της δουλειάς της. Θέλω απλά να σας υπενθυμίσω ότι επειδή έχουμε πολλές εκδηλώσεις σήμερα, να προσπαθήσουμε να σεβαστούμε τον χρόνο και βεβαίως θα πείτε τότε γιατί δεν σταματάει να μιλάει αυτή η κυρία. Επομένως θα σας αφήσω, θα προσκαλέσω το κοινό να συμμετάσχει και σε όλες τις εκδηλώσεις που γίνονται αυτές τις μέρες και δίνω το λόγο στους αγαπητούς προσκεκλημένους. Buenas tardes de mi parte, καλώς ήρθατε στο Festival Lea. Hace algunos años tuvimos el gran honor de estar con Luis Sepúlveda en el Festival Lea, con Petros Markaris y Víctor Andrescu. Hoy tenemos con nosotros a 3 de sus grandes amigos y al señor Mirciotis también, que era también no solamente su editor, pero su amigo del alma. Y qué mejor que recordar a un hombre que dejó un legado en la literatura universal de habla hispana, pero también universal, que con sus 3 amigos de edad. Και βεβαίως δίνουμε το λόγο στην Αδριάννα Μαρτίνες, διευθύντρια του Φεστιβάλ Λέα, η οποία μας λέει καλωσορίσατε στο Λέα. Πριν μερικά χρόνια είχαμε την τιμή να έχουμε κοντά μας τον Λουί Σεπούλβεδα σε μια εκδήλωση στην οποία συμμετείχαν και η Πέτρος Μάρκαρης και Βίκτορ Αντρέσκο. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να τιμήσουμε τη μνήμη του με 3 καλούς του φίλους και βεβαίως και με τον κύριο Μιρεσιώτη που βρίσκεται στο κοινό, ο οποίος εκτός από εκδότης του ήταν και πολύ κοντινός του φίλος. Ο Λουίς Σεπούλβεδα έχει αφήσει μια μεγάλη κληρονομιά στα γράμματα, όχι μόνο τα ισπανόφωνα, αλλά και ολόκληρου του κόσμου. Como sabía que iba a proyectar estas imágenes y del riesgo de ceder a la emoción, preparé unas pequeñas palabras a manera de introducción y luego ya improvisamos. Καλησπέρα. Γνώριζα ότι θα συγκινηθώ βλέποντας τις συγκεκριμένες εικόνες, γι' αυτό έχω έρθει με κάτι προετοιμασμένο ως εισαγωγή και ύστερα θα μιλήσουμε με πιο ελεύθερες κουβέντες. Sí, lo primero y fuera de guión porque no sabía que íbamos a tener el honor
que nos acompañe. Quería agradecer la presencia de la embajadora de Chile en Grecia. Gracias, Marisol, por acompañarnos. Creo que a Lucho le hubiera dado una gran alegría saber que su país lo acompañaba. Él tenía una relación muy especial con Chile, y yo, que tuve la fortuna de acompañarlo 4 veces en sus regresos a Chile, veía y sentía la importancia de su país, más allá de los dolores, de las cicatrices, y creo que allí donde esté, Lucho nos acompaña un poquito en Chile y un poquito en Gijón, y por supuesto hoy en Atenas. Και βεβαίως πριν ξεκινήσω με αυτό που είχα προετοιμάσει, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ την παρουσία εδώ για τη τιμή που μας κάνει η πρέσβης της Χιλής. Αγαπητή Μαρισόλ, χαίρομαι πολύ που βρίσκεσαι εδώ μαζί μας. Είμαι σίγουρος ότι και ο Λούτσο θα χαιρόταν πολύ με την παρουσία και με το να νιώσει ότι η χώρα του τον συντροφεύει. Είχε πολύ στενή σχέση με την Χιλή. Είχα και εγώ την τύχη να επισκεφθώ μαζί του αυτή τη χώρα 4 φορές και εκεί ένιωσα πόσο σημαντική ήταν για τον ίδιο, πέρα από τον πόνο με τον οποίο είχε σχετιστεί, πέρα από τις ουλές που είχε αφήσει. Ξέρω ότι αγαπούσε πάρα πολύ τη χώρα του και γνωρίζω ότι από όπου και αν βρίσκεται σίγουρα και στη Χιλή, μας παρακολουθεί και στη Χιλή και στο Γijón και βεβαίως σήμερα εδώ στην Αθήνα. Suena mucho más bonito en Grecia. Ακούγεται πολύ πιο όμορφο στα ελληνικά. Buenas tardes. Me siento feliz de volver al Instituto Cervantes, mi casa en Atenas. Hace exactamente 10 años vine por primera vez a Grecia para participar en LEA y exponer mis fotografías, invitado por el entonces director Víctor Andresco. Quiero agradecer a Adriana Martínez, directora de LEA, a Pilar Tena, directora del Instituto Cervantes, a Nana, que sí, lo tengo anotado, pero no me animé a lanzarme, Papa Nicolau, y a mis queridos y leales editores, Elmira y George Miresotis, desde hace más de 15 años. Amar es alegrarse, escribió Aristóteles. Será por eso que esta tarde me siento feliz, emocionado, enamorado, rejuvenecido de participar en este homenaje a Lucho Luis Sepúlveda. Ya lo decía Albert Camus, hay encuentros que pueden cambiar la vida. El mío con Lucho hace 33 años la cambió. Como a todo el mundo, a mí me fascina y me produce admiración que se hayan hecho centenares de ediciones de los libros de Lucho y que se hayan vendido millones de ejemplares en todos los idiomas. Como cualquiera, soy sensible al hecho de que Sepúlveda haya sabido continuar siendo un escritor comprometido con las causas sociales, sin abandonarse al rumor de la caja registradora y de los aduladores. He tenido el privilegio de trabajar a su lado en su faceta de director de cine, de periodista de combate. He visto cómo defiende a los desposeídos, cómo charlas con sus 6 hijos, y le he visto preparando asado para sus amigos y guardando silencio mientras piensa un nuevo relato. Hemos viajado juntos a los lugares más remotos del planeta y he visto cómo se enfrenta a lo desconocido y a los desconocidos, y puedo contarles que la verdadera clave de su personalidad no es solo que era y es un enorme escritor, solidario, crítico, original y romántico. No, la verdadera esencia del papá de la gaviota es su humanidad, su manera de ser persona, su compromiso radical con los individuos, su fe en el género humano. Sepúlveda era grande, duro, valiente, infatigable, pero yo, mientras pensaba estas palabras, he ido recordando sus continuos gestos de consideración con el prójimo, su mirada limpia sobre los asuntos más oscuros, su humor capaz de reblandecer la niebla más opaca.
Les cuento todo esto acompañado de Santiago Gamboa y de Aquiles Quirequides, su leal traductor, y rodeado de amigos de Lucho que también podrían estar en este escenario. Esta noche, el legado de las historias y de las utopías de Luis Sepúlveda retoman vida y son vela como la última escena de su film Nowhere para recordar a Lucho, porque su obra crece cada día en cada lector y en todos nuestros corazones. Gracias. Καλησπέρα. Είναι μεγάλη μου χαρά να επιστρέφω στο Ινστιτούτο Σερβάντες, στο σπίτι μου στην Αθήνα. Βρέθηκα εδώ πριν ακριβώς από 10 χρόνια, όταν ήρθα να συμμετάσχω και πάλι στο ΛΕΑ και να εκθέσω τις φωτογραφίες μου, ύστερα από την πρόσκληση του Βίκτορ Αντρέσκο. Θέλω να ευχαριστήσω την Αδριάννα Μαρτίνες, διευθύντρια του ΛΕΑ, καθώς και την Πιλάρ Τένα, διευθύντρια του Ινστιτούτου Σερβάντες, και την Ανά Παπα-Νικολάου, καθώς και τους αγαπητούς και πιστούς εκδότες μου Ελμύρα και Γιώργο Μιρεσιώτη, οι οποίοι με συντροφεύουν εδώ και περισσότερα από 15 χρόνια. «Τον αγαπάς είναι να χαίρεσαι», είχε γράψει ο Αριστοτέλης. Ίσως γι' αυτό απόψε νιώθω τόσο χαρούμενος και συγκινημένος. Νιώθω ερωτευμένος και νιώθω πως έχω ξανανιώσει μέσα από τη συμμετοχή μου σε αυτό το αφιέρωμα στο Λουίς Σεπούλβεδα. Το είχε ήδη πει ο Άλμπερτ Καμί. Υπάρχουν κάποιες συναντήσεις οι οποίες αλλάζουν τη ζωή σου. Η δική μου συνάντηση με τον Λούτσο πριν 33 χρόνια άλλαξε τη δική μου. Όπως όλοι και εγώ αγαπώ και θαυμάζω το γεγονός ότι έχουν γίνει εκατοντάδες εκδόσεις του έργου του Λούτσο, των βιβλίων του, και έχουν πωληθεί εκατομμύρια αντίτυπα σε όλες τις γλώσσες. Όπως οποιοσδήποτε άνθρωπος, έχω καταλάβει ότι ο Σεπούλβεδα μπόρεσε να συνεχίσει να παραμένει ένας δεσμευμένος συγγραφέας με τους κοινωνικούς αγώνες, χωρίς να υποχωρήσει μπροστά στο κέρδος και τους κόλακες. Είχα το προνόμιο να δουλέψω δίπλα του και να τον γνωρίσω τόσο ως σκηνοθέτη, καθώς και ως στρατευμένο δημοσιογράφο. Είδα πώς υπερασπίζεται τους αδικημένους, πώς μιλά με τους 6 γιους του, με τα 6 παιδιά του, και τον έχω δει να ψήνει κρέατα για τους φίλους του, καθώς και να σιωπά, καθώς σκέφτεται κάτι καινούριο να πει. Έχουμε ταξιδέψει μαζί στα πιο απομακρυσμένα μέρη του κόσμου και έχω δει πώς αντιμετωπίζει το άγνωστο και τους αγνώστους. Και μπορώ να σας πω ότι το πραγματικό κλειδί της προσωπικότητάς του δεν ήταν μόνο ότι ήταν και είναι ένας τεράστιος συγγραφέας, αλληλέγγυος, με κριτική ματιά, πρωτότυπος και ρομαντικός. Όχι. Η πραγματική ουσία του πατέρα του Γλάρου είναι η ανθρωπιά του, ο τρόπος με τον οποίο ήταν άνθρωπος, η ριζική του δέσμευση με τους ανθρώπους, η πίστη του στην ανθρωπότητα. Ο Σεπούλβεδα ήταν μεγάλος, ήταν σκληρός, γενναίος, ακούραστος, αλλά εγώ, καθώς σκεφτόμουν αυτές τις λέξεις, άρχισα να θυμάμαι και τις διαρκείς του χειρονομίες υποστήριξης όσων βρίσκονταν γύρω του, την καθαρή του ματιά γύρω από τα πιο σκοτεινά ζητήματα, την αίσθηση του χιούμορ, η οποία μπορούσε να ξεκαθαρίσει ακόμα και την πιο πυκνή ομίχλη. Θυμάμαι τη γενεοδορία του, τις διαρκείς χειρονομίες κατανόησης, και νιώθω πολύ περήφανος που ήμουν φίλος του, που τον συμπρόφεψα σε τόσα ταξίδια και που υπήρξα αδερφός μίας από τις πιο αξιοπρεπείς και σταθερές φωνές της παγκόσμιας λογοτεχνίας. Όλα αυτά σας τα λέω ενώ έχω πλάι μου και τον Σαντιάγο Γκαμπόα και τον Αχιλλέα Κυριακίδη, τον πιστό του μεταφραστή, και περιτριγυρισμένος από φίλους του Λούτσο που θα μπορούσαν κάλλιστα να βρίσκονται και αυτοί εδώ, σε αυτό το πάνελ. Απόψε, το κληροδότημα των ιστοριών και των ουτοπιών του Λουίς Σεπούλβεδα ζωντανεύουν και πάλι και μας κάνουν είναι ένα κερί για να θυμόμαστε τον Λούτσο, γιατί το έργο του συνεχίζει να μεγαλώνει κάθε μέρα σε κάθε αναγνώστη και σε όλες μας τις καρδιές.
esa traducción. Tenemos a Daniel Gorzinski, que es de Argentina, es el fotógrafo de los escritores y gran amigo de Lucho, y también a Santiago Gamboa, que es escritor colombiano, que es amigo desde el 2000. ¿Desde cuánto fue que le dijiste? Desde el 93. Desde el 93 fue amigo de Lucho, entonces le doy la palabra a Santiago Gamboa. Δεν υπάρχει τίποτα πιο όμορφο από το να αφήνει πίσω του κάποιος μια κληρονομιά και φίλους καρδιακούς. Σήμερα εγώ πιστεύω ότι ο Λουίς Σεπούλβεδα θα χαιρόταν πάρα πολύ να βλέπει εδώ τους καλούς του φίλους, τον Ντανιέλ Μορτσίνσκι, ο οποίος είναι γνωστός και ως ο φωτογράφος των συγγραφέων και πολύ στενός του φίλος, καθώς και τον Σαντιάγο Γαμπόα, ο οποίος είναι συγγραφέας από την Κολομβία, φίλος του Λουίς Σεπούλβεδα από το 1993. Θα του δώσουμε το λόγο. Bueno, muchas gracias, buenas tardes. Buenas tardes, ¿se oye? Sí. Es para la cámara nada más. Ah, bueno, perfecto. Bueno, antes que nada, pues agradezco también yo al Festival Lea y al Instituto Cervantes por recibirnos en un momento tan especial para un acontecimiento tan bello, tan hermoso como es recordar a Luis en una ciudad y en un país que él tanto quiso y tanto quería, y donde fue tan querido por sus lectores, por sus editores y en fin, por muchas personas que tuvieron que ver con sus actividades culturales. También, por supuesto, saludo con mucho cariño a la embajadora de Chile. Estoy seguro que Lucho le encantaría y apoyaría mucho todo lo que pasa hoy en su país. Cuando yo supe de Luis Sepúlveda, yo viví en Francia y Francia fue, digamos, el primer país en donde la obra de Luis fue reconocida masivamente a través de la publicación en francés de su gran novela El viejo que leía novelas de amor. La publica la editorial Métayer, Anne-Marie Métayer, y entonces esta novela comienza rápidamente a tener un éxito monumental en Francia. Y yo recuerdo que pues, yo escuchaba todas las mañanas radio en París, y de repente una mañana entrevistaban a Anne-Marie Métayer, y Anne-Marie explicaba un poco su emoción ante la novela Un viejo que leía novelas de amor y cómo de alguna manera la había encontrado. Esa novela ya tenía una edición muy modesta en España y había tenido una circulación modesta también, pero ella le llegó, ese libro llegó a sus manos de alguna manera, y ella contaba que ella le tenía mucho miedo al avión, y entonces se iba a subir al avión para regresar de España a Francia, y como siempre que subía al avión empezaba a tener nervios, miedo, y de repente empezó a leer el libro de Luis y dice que se le quitó por completo el miedo y que hizo el viaje a París completamente metida dentro de la historia, dentro de la selva, dentro de los personajes. Y dice, y cuando me di cuenta ya estábamos llegando a París y dije, este libro yo lo publico inmediatamente. Es decir, se dejó llevar por esa emoción que producía, en su caso en ese momento, la obra, la novela tal vez más conocida, aunque luego todos sus libros fueron extraordinariamente bien recibidos. Καλησπέρα, θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω το Φεστιβάλ Λέα και το Ινστιτούτο Σερβάντες για την πρόσκληση και βεβαίως να απευθύνω και εγώ ένα θερμό χαιρετισμό στην πρέσβη της Χιλής που βρίσκεται εδώ μαζί μας. Είμαι σίγουρος ότι ο Λουίς θα χαιρόταν πολύ να δει την παρουσία σας εδώ.
Όταν εγώ άκουσα για πρώτη φορά το όνομα Λουίς Σεπούλβεδα, έμενα στη Γαλλία. Η Γαλλία ήταν η πρώτη χώρα στην οποία το έργο του έκανε μια πραγματικά τεράστια επιτυχία και πιο συγκεκριμένα το βιβλίο του «El viejo que leía historias de amor», ο γέρος που διάβαζε ιστορίες αγάπης. Είχε δημοσιευτεί τότε από τον εκδοτικό οίκο Μετεγέ της Αν Μαρί Μετεγέ. Πραγματικά όταν κυκλοφόρησε στη Γαλλία έκανε τεράστια επιτυχία. Εγώ τότε άκουγα κάθε μέρα το ραδιόφωνο στο Παρίσι και ένα πρωί άκουσα την ίδια την Αν Μαρί Μετεγέ να μιλάει για τη συγκίνηση που της προκαλούσε αυτό το βιβλίο και για το πώς αποφάσισε να το εκδώσει στη Γαλλία. Είχε ήδη κυκλοφορήσει στην Ισπανία με μια μέση επιτυχία, αλλά η Μετεγέ άρχισε να μιλάει για το πώς η ίδια ένιωθε πολύ μεγάλο φόβο όταν ταξίδευε με αεροπλάνα. Και ταξίδευε μία φορά από την Ισπανία στη Γαλλία, ήταν στο αεροπλάνο, είχε αρχίσει να την πιάνουν ταχυκαρδίες, φοβόταν πολύ και είχε στο χέρι της, βρέθηκε στο χέρι της το βιβλίο αυτό του Λουίς Σεπούλβεδα. Με το που άρχισε να το διαβάζει, ο φόβος της χάθηκε, πραγματικά χάθηκε μέσα στις σελίδες του βιβλίου, στη ζούγκλα, στους χαρακτήρες που εμφανίζονται σε αυτό και πριν το καταλάβει είχε ήδη φτάσει στην Γαλλία. Και εκείνη ακριβώς τη στιγμή είπε πρέπει οπωσδήποτε να δημοσιεύσω αυτό το βιβλίο που ίσως είναι μέχρι σήμερα το πιο γνωστό του έργο του Λουίς Σεπούλβεδα, αν και πλέον έχει κάνει πάρα πολλές μεγάλες επιτυχίες. Y a partir de ahí, por supuesto, empezó un gran éxito, una gigantesca difusión. Pero Luis tenía una característica y es que él se movía mucho a través de afectos y entonces rápidamente se hacía casi como que el mejor amigo de sus editores. Él adoraba a Anne Marie Metellé, quería muchísimo aquí al señor Mireciotis, su editor de ópera, que yo recuerdo que él muchas veces me decía, no, mis libros en Grecia están en la lista de los más vendidos, está gracias al apoyo que tengo de la editorial Ópera, y aquí tenemos algunos de los libros que fueron publicados en ese momento. En Portugal, en Alemania, en fin, en muchos países comenzó el gigantesco éxito de Luis. Y es interesante intentar comprender quién era en ese momento y qué representaba para la literatura, porque recordemos que la literatura latinoamericana había tenido un éxito muy grande en los años 60 y 70 con lo que se llamó el boom latinoamericano, representado sobre todo por autores que ustedes todos han leído, García Márquez, Vargas Llosa, Carlos Fuentes, Julio Cortázar. Pero en los años 80 había bajado un poco el interés. Si en los años 60 y 70 es como si Europa hubiera por primera vez descubierto realmente América Latina, en los años 80 empieza como a bajar un poco ese interés y hay otros horizontes literarios y geográficos que interesan y la literatura de España empieza a ser muy leída en el resto de Europa, otras literaturas. Pero en los años 90 aparece Luis y vuelve a crecer la llama del interés por la literatura latinoamericana en obra suya, ¿no? Από εκείνο το σημείο και μετά ο Λουίς Σεπούλβεδα γνώρισε πολύ μεγάλη επιτυχία με το έργο του. Ωστόσο, ο Λουίς ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος κινούταν μέσα από το συναίσθημα και πολύ γρήγορα γινόταν πολύ καλός φίλος των εκδοτών του. Έτσι συνέβη και με την Αν Μαρί Μετεγέ, καθώς και με τον Γιώργο Μιρεσιώτη, τον οποίο συχνά μου ανέφερε και τη στενή του σχέση. Αυτό συνέβαινε σε πάρα πολλές χώρες. Είναι πολύ ενδιαφέρον να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε ποιος ήταν ο Λουίς Σεπούλβεδα και τι εκπροσωπούσε τη συγκεκριμένη στιγμή. Τη δεκαετία του 70 η λογοτεχνία της Λατινικής Αμερικής είχε γνωρίσει μια τεράστια άνθηση και είχε γίνει ευρέως γνωστή σε όλο τον κόσμο μέσα από συγγραφείς όπως ο Γκαρσία Μάρκες, ο Βαργας Llosa, ο Χούλιο Κορτάσαρ και άλλοι.
Ήταν η πρώτη φορά που η Ευρώπη έστρεφε το βλέμμα της στη Λατινική Αμερική τόσο πολύ σε ό,τι έχει να κάνει με τη λογοτεχνία. Τη δεκαετία του 80 υπήρξε μία πτώση κατά κάποιο τρόπο στο ενδιαφέρον προς τα γράμματα της Λατινικής Αμερικής και άρχισαν να αναδύονται άλλες χώρες όπως μπορεί να ήταν και η Ισπανία. Ωστόσο τη δεκαετία του 90 και μέσα από το έργο συγκεκριμένα του Λουίς Σεπούλβεδα αυτή η φλόγα αναζωπυρώνεται και αρχίζει πάλι και υπάρχει πολύ μεγάλο endiaferon για τη logotecnia της Λατινικής Αμερικής. Entonces, ese éxito descomunal, yo recuerdo que Lucho muchas veces decía, ¿y yo qué voy a hacer ahora con este éxito tan grande? Y él, entonces, de alguna manera lo que hizo fue unir a una cantidad de escritores latinoamericanos que estaban trabajando de manera individual, independiente, y él se conformó como en el centro de un nuevo grupo de escritores, por supuesto, en un fenómeno muy diferente al del boom de los años 60, pero él fue como el centro de una especie de nueva oleada de interés por una literatura escrita en América Latina con diferentes contenidos y con muy diferentes estilos y con diferentes horizontes, pero siempre todos con una característica que los unía, y es que eran los libros de autores que a Lucho le gustaban. O sea, Lucho se movía de esa manera, por una cuestión de afectos, de admiración literaria, y de repente tenía los actos de generosidad más asombrosos por personas que no conocía, solamente porque su libro le había conmovido, le había gustado, y ese fue el caso de muchos autores que después él conoció y se hicieron muy amigos suyos. Entonces es como si la literatura de Luis Sepúlveda hubiera vuelto a encender una llama en los años 90, que es más o menos los años en donde comienza el gran éxito de Luis, un éxito que de alguna manera, de todas maneras, de toda esa generación solo tuvo él. Es decir, él tenía el gigantesco éxito, los millones de lectores, y él usaba ese éxito para que fueran leídos otros autores. De alguna manera, compartir ese éxito descomunal con otros autores, o más jóvenes, o menos conocidos, o que tenían menos éxito con los lectores. Αυτή την τεράστια επιτυχία, ο ίδιος πολλές φορές δεν ήξερε τι να την κάνει. Αναρωτιόταν τι θα κάνω εγώ με αυτό που έχει συμβεί, με αυτή την τόσο τεράστια επιτυχία. Και αυτό που έκανε τελικά ήταν να συγκεντρώσει γύρω του διάφορους συγγραφείς από τη Λατινική Αμερική, δημιουργώντας ένα είδους κύκλου συγγραφέων, στο κέντρο του οποίου βρισκόταν ο ίδιος, ανεξάρτητους συγγραφείς από τη Λατινική Αμερική. Και έτσι δημιουργήθηκε κατά κάποιο τρόπο ένα νέο κύμα, διαφορετικό από αυτό που είχε υπάρξει στη δεκαετία του 60 και του 70, ένα νέο κύμα λογοτεχνίας από την Λατινική Αμερική, με διαφορετικά περιεχόμενα, διαφορετικά στυλ και διαφορετικούς ορίζοντες. Αυτό που είχαν όλοι ως κοινό χαρακτηριστικό ήταν ότι ήταν συγγραφείς των οποίων το έργο αγαπούσε πολύ ο ίδιος ο Λουίς Σεπούλβεδα. Για τους οποίους ένιωθε ένα λογοτεχνικό θαυμασμό και τους οποίους συμπαθούσε. Ήταν πραγματικά πάρα πολύ γενναιόδωρος με ανθρώπους που δεν γνώριζε καν, απλά επειδή αγαπούσε το έργο τους. Και μιλάμε για πάρα πολλούς συγγραφείς, οι οποίοι πολλοί από αυτούς ύστερα έγιναν και φίλοι του. Επομένως, η λογοτεχνία του, το έργο του Λουίς Σεπούλβεδα πραγματικά άναψε και πάλι τη φλόγα της λογοτεχνίας που γράφεται στη Λατινική Αμερική, αν και ο ίδιος ήταν αυτός που είχε κατά πολύ την περισσότερη επιτυχία. Το έργο του ήταν κατά πολύ το πιο επιτυχημένο από όλους αυτούς τους συγγραφείς. Αυτός ήταν που είχε και τα εκατομμύρια των αναγνωστών, αλλά ουσιαστικά εκείνος χρησιμοποίησε αυτή την επιτυχία του για να τη μοιραστεί με άλλους πιο νέους, λιγότερο επιτυχημένους, μέσα από μια απίστευτη γενναιοδωρία η οποία τον χαρακτήριζε. Entonces, bueno, ya para terminar, porque me estoy alargando mucho, la importancia para mí de Luis, aparte de que fue una persona muy querida, un gran amigo y una persona muy solidaria, está en el hecho de que él volvió a poner en las mesas de novedades de toda Europa una literatura latinoamericana
que de otra manera tal vez se hubiera quedado en sus países y se hubiera quedado dentro de círculos muy pequeños. Él volvió a crear un interés que de alguna manera todavía hoy muchos autores seguimos dentro de ese mismo camino trazado por Luis Sepúlveda. Y bueno, toda la parte, digamos, sentimental, amistosa y anecdótica, pues es muy fuerte, por supuesto, porque todo ese grupo de escritores terminaron siendo amigos entre ellos y terminó conformando una especie de cofradía literaria. Pero yo quisiera, por supuesto, darle inmediatamente la palabra al señor Kyrikiadis, su traductor, para que nos cuente alguna de sus experiencias con Luis, su manera en que lo conoció y cómo fue su trabajo. Επομένως, και για να ολοκληρώσω, για εμένα το πιο σημαντικό που μπορώ να πω για τον Λουίς Σεπούλβεδα, πέρα ασφαλώς από το γεγονός ότι ήταν ένας πολύ καλός φίλος, ένας εξαιρετικός άνθρωπος και ένας πραγματικά αλληλέγγυος άνθρωπος, είναι ότι κατάφερε να τοποθετήσει εκ νέου τη λογοτεχνία από τη Λατινική Αμερική στα τραπέζια των αναγνωστών όλου του κόσμου, και έργα συγγραφέων που αν δεν ήταν για τον Λουίς Σεπούλβεδα θα είχαν παραμείνει σε πολύ μικρούς κύκλους, δεν θα είχαν φτάσει σε ένα τόσο ευρύ αναγνωστικό κοινό. Και πολλοί από εμάς συνεχίζουμε να ακολουθούμε αυτό το μονοπάτι που ο ίδιος άνοιξε. Και βεβαίως όλα αυτά τα διακατέχει και ένα πολύ πολύ δυνατό συναίσθημα, γιατί οι περισσότεροι από εμάς έχουμε γίνει πολύ καλοί φίλοι. Έχει δημιουργηθεί μια πραγματική λογοτεχνική αδελφότητα. Και τώρα θέλω να δώσω το λόγο στον κύριο Κυριακίδη, μεταφραστή του Λουίς Σεπούλβεδα στα ελληνικά, για να μας μιλήσει και εκείνος για εμπειρίες που είχε με τον ίδιο, καθώς και για την εμπειρία του να μεταφράζει το έργο του. Ευχαριστώ, γεια σας, καλησπέρα. Ξεκινάμε από τη σελίδα 13. Το είχα λοιπόν την τύχη, επειδή ο χρόνος πιέζει. Είχα λοιπόν την τύχη, τη χαρά και την ευλογία να μεταφράσω τα 21 από τα 22 βιβλία του Λουίς Σεπούλβεδα που εκδόθηκαν στην Ελλάδα. Τον θεωρώ έναν από τους πιο σημαντικούς πεζογράφους του δεύτερου μισού αυτού του πολύπαθου 20ου αιώνα, κυρίως γιατί τα ποικιλοειδή πεζά του συγκροτούν ένα ενιαίο και συμπαγές κόρπους που υπηρετεί πιστά ένα είδος, θα το πω και ας παρεξηγηθώ, λαϊκής λογοτεχνίας, αλλά με έναν τρόπο κάθε άλλο παρά χυδαίο, χωρίς την παραμικρή παραχώρηση ως προς την ευγένεια του ύφους ή την αξιοπρέπεια, μιας τέχνης που σχεδόν ποτέ δεν προσφεύγει στην ασφάλεια της αμφισημίας ή της σκοτεινής αλληγορίας, που δεν υπενήσεται, που λέει τα σίκα σίκα και τα λέει με όλους τους χυμούς του ταλέντου του. Ρεαλισμός που είναι μαγικός, χωρίς να είναι κατά ανάγκη μαγικός ρεαλισμός. Σε ό,τι έχει να κάνει με τυχόν συγγένειες ή διαφορές από άλλους μείζονες της νοτιοαμερικανικής λογοτεχνίας, μπορώ να πω ότι βρίσκω ψήγματα μπορχεσιανής αρχιτεκτονικής στον τρόπο με τον οποίο εισάγει και κυρίως κλείνει πολλά διηγήματά του, έτσι όπως δεν τα κορυφώνει με κάποιο έβριμα ή ανατροπή, αλλά τα αφήνει να κατασταλάξουν. Από την άλλη, ο Μεν Νερούδα του δίδαξε την ακατάληπτη δύναμη του χιούμορ που σαν πολιορκητικός κρυός μπορεί να γκρεμίσει οποιαδήποτε επιφύλαξη του αναγνώστη. Ο Δε Κορτάσαρ, ο πολύ αγαπημένος του, πώς αντί να αντιστεκόμαστε στο φανταστικό που μπορεί να θέλει να εκπορθήσει την αφήγησή μας, του ανοίγουμε την πόρτα. Tuve la suerte, la alegría y la bendición de traducir los 21 de los 22 libros de Luis Sepúlveda que fueron editados en Grecia. Considero que es uno de los grandes narradores de la segunda mitad de este siglo XX que tanto sufrimiento también nos trajo, sobre todo porque sus trabajos tan variables constituyen un corpus muy coherente que siempre está al servicio de una literatura popular, aunque a veces este término sea un poco malentendido.
pero lo hace de una manera que no es para nada vulgar, que no cede ni un poco en cuanto a la nobleza de su estilo o la dignidad de un arte que casi nunca recurre a la seguridad que da la ambigüedad o la alegoría oscura, que dice las cosas como son y con todos los jugos de su talento. Realismo que es mágico sin ser necesariamente un realismo mágico. En todo lo que tenga que ver con posibles semejanzas con otros grandes de la literatura sudamericana, he de decir que encuentro rastros de la arquitectura borgesiana en la manera en la que introduce y sobre todo cierra muchas de sus obras y en la manera en que llega a culminarlas, en que no llega a culminarlas con algún cambio repentino, sino que los deja realmente reposar. Por otro lado, Neruda también le enseñó el poder del humor, que puede derribar cualquier reparo del lector. Y Cortázar, su amado Cortázar, le enseñó que en vez de resistirnos ante lo fantástico, le abrimos la puerta. Ο Σεπούλβεδα είναι ο μόνος συγγραφέας από αυτούς που έτυχε να γνωρίσω προσωπικά, ο οποίος επέδειξε σε μένα, τον ταπεινό μεταφραστή του, ισότιμο σεβασμό με το θαυμασμό μου. Πρώτα γνώρισα έναν πυρετό διαχυτικότητα, ένα πανηγύρι από αγκαλιές, χτυπήματα στην πλάτη και αμοιβαίες ευχαριστίες και μετά τον συγγραφέα. Με τον Μπόρχες αντίθετα μου έχει μείνει από την γνωριμία μας η αίσθηση μιας χαόδους απόστασης ανάμεσα στη σοφία του και την τυφλότητά του από τη μια και το δέος μου από την άλλη. Ξέρετε, οι Γάλλοι χρησιμοποιούν το ρήμα αγαπώ, j'aime, και όταν θέλουν να πούν μου αρέσει. Ο Σεπούλβεδα είναι και πάλι ο μόνος συγγραφέας για τον οποίο θα χρησιμοποιούσε αυτό το γαλλικό ρήμα και με τις δύο έννοιες του. Ήταν ζεστός, φιλικός, πάντα χαμογελαστός και συμπονητικός. Δεν θα ξεχάσω ένα σημείωμα που μου έστειλε όταν είχα περάσει μια σοβαρή περιπέτεια υγείας. Σε αυτό ανανέωνε την πρόσκλησή του όταν θα γινόμουν καλά να πάμε να μεθακοπήσουμε σε ένα καπηλιό της Παταγωνίας και να ανάγκη να παίξουμε και καμιά μπουνιά με έναν παλικαριά της περιοχής. Ήταν πεπισμένος λόγω της σπασμένης μου μύτης ότι ήμουν κάποτε μποξέρ. Τον άφησε να το πιστεύει. Sepúlveda es el único autor de los que pude conocer en persona, quien mostró a mí, a su traductor, un respeto que era igual que la admiración que tenía yo por él. En primer lugar, encontré una gran cantidad de abrazos, de palmadas en la espalda y de gracias mutuas, y después llegué a conocer al autor. De lo que me ha quedado del encuentro con Borges, al contrario, fue la sensación de una distancia caótica entre su sabiduría y su ceguera, por un lado, y la gran admiración que yo sentía por el otro. Saben, los franceses utilizan el verbo quiero, j'aime, cuando también quiere decir me gusta. Sepúlveda es, una vez más, el único autor para quien utilizaría este verbo con los dos sentidos. Era una persona calurosa, amigable, siempre sonriente y siempre con compasión. Nunca olvidaré una nota que me envió cuando acababa de salir de una aventura médica. En esta nota me invitaba una vez más, cuando ya me sintiera mejor, a que fuéramos a ponernos borrachos en un pequeño lugar de la Patagonia y, si hiciera falta, también pelearnos con alguien bravo de la zona aquella. Estaba convencida, debido a mi nariz quebrada, que en el pasado había sido boxeador. Yo lo dejé que lo creyera. Δεν ήταν η λογοτεχνία η μεγάλη του αγάπη. Η μεγάλη του αγάπη ήταν ο άνθρωπος και το γράψιμο ήταν ο τρόπος που είχε βρει για να την εκφράσει. Και η λαχτάρα του να εκφράσει αυτή την αγάπη σε κάθε του κείμενο γίνεται έκδηλη και στον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεται στους αρνητικούς χαρακτήρες των ιστοριών του, ας πούμε στον κακό Γερμανό του βιβλίου Όνομα Ταυρομάχου. Ο Σεπούλβεδα είναι από τις περιπτώσεις συγγραφέων που όλα του τα πλάνα είναι υποκειμενικά και ειλικρινή. Και κάτι άλλο, δεν προσέτρεξε ποτέ σε θολούς ή όχι συμβολισμούς.
Η Λίαν καλώς εννοούμενη λαϊκότητα της πεζογραφίας του οφείλεται στο ότι δεν χρειάστηκε ποτέ να μετασχηματίσει τις σκέψεις και τις ιδέες του σε περίτεχνα, εξεζητημένα καλλιλογικά ευρήματα. Ακόμα πιστεύουμε στα όνειρα τιτλοφορείται ένα από τα κείμενα που απαρτίζουν το τελευταίο βιβλίο του Σεπούλβεδα, που εκδόθηκε στα ελληνικά με τις υπέροχες φωτογραφίες του Ντανιέλ Μορτζίνσκι. Όμως τα όνειρα του Σεπούλβεδα δεν ήταν λαμαρτίνοι ερεμβασμοί στην όχθη μιας λίμνης, αλλά όνειρα για παγκόσμια ειρήνη και κοινωνική δικαιοσύνη, για τις οποίες αγωνίστηκε και φυλακίστηκε και βασανίστηκε όσο λίγοι πνευματικοί άνθρωποι στην εποχή μας. Μου λείπει η όχι μάταιη σκέψη ότι είναι κάπου στο Σαντιάγο, στο Αμβούργο, στη Χιχόν και γράφει το επόμενο βιβλίο του. Και τι κρατάω για αυτό, από εκείνον? Τίποτα. Αυτό δεν είναι άλλο από το χαμόγελό του. Ένα χαμόγελο που έχει μείνει στον αέρα της ζωής μου, σαν εκείνο του γάτου του Τσέσιρ στην Αλίκη, στη χώρα των θαυμάτων. Σας ευχαριστώ. No fue la literatura su gran amor. Su gran amor eran las personas. Y escribir era la manera que él había encontrado para expresar este amor. Y sus grandes ganas de expresar este amor en todos sus textos se vuelve patente en la manera en la que trata hasta los personajes más negativos de sus historias, como por ejemplo el alemán malo de Nombre de Torero. Sepúlveda es uno de los casos de autores en los que todos sus planos son subjetivos y sinceros. Y una cosa más, nunca recurrió a simbolismos más o menos oscuros. Su carácter popular, en el sentido positivo, casi positivo, de sus obras se debe al hecho de que nunca tuvo que transformar sus pensamientos y sus ideas utilizando recursos rebuscados. Todavía creemos en los sueños. Este es el título de uno de los textos que conforman el último libro de Sepúlveda, editado en griego, con las bellas fotos de Daniel Mordzinski. Sin embargo, los sueños de Sepúlveda no eran algo vago, sino sueños para la paz universal y la justicia social, por los cuales él luchó y fue encarcelado y torturado como pocas personas de nuestra época, personas que se dedican al arte y a las letras. Echo de menos este pensamiento, quiero pensar no vano, de que todavía se encuentra en alguna parte, en Santiago, en Hamburgo, en Gijón, escribiendo su próximo libro. Y en cuanto a qué me guardo de él, esto no es más que su sonrisa, una sonrisa que se ha quedado en el aire de mi vida, como la sonrisa del gato de César en Alicia en el País de las Maravillas. Yo quería sugerirle a nuestro amigo y editor que y mientras esperamos el próximo libro de Lucho, publiques este maravilloso texto, porque es la mejor manera de que Lucho nos acompañe. Και εγώ θα πρότεινα στον αγαπητό εκδότη του Λουί Σεπούλβεδα εδώ στην Ελλάδα, όσο περιμένουμε να εκδοθεί το επόμενο βιβλίο του Σεπούλβεδα, να εκδώσει αυτό το όμορφο κείμενο που μόλις ακούσαμε από τον κύριο Κυριακίδη. Και εκεί απάντησε ο κύριος Μυρεσιώτης ότι ναι, γιατί όχι, καλή ιδέα. Η ταινία μικρού μήκους που μόλις είδαμε είναι σε σκηνοθεσία και σενάριο του Αχιλλέα Κυριακίδη. Ο υπεύθυνος φωτογραφίας είναι ο Νίκος Μαράγδης και πρωταγωνιστές η Αγλαία Παπά και Ρένος Χαραλαμπίδης. Και όπως πρόσθεσε εδώ και ο αγαπητός προσκεκλημένος, και βεβαίως με τη χορηγία του καφέ από την Κολομβία. Gracias. Quiero invitarlos el miércoles 21 de junio a las 7 de la noche
de la tarde aquí en el Instituto Cervantes, en la terraza. Seguiremos hablando sobre Luis Sepúlveda, sobre el libro que escribió y que tiene las fotografías de Daniel Morszynski en español, se llama Mundo Sepúlveda, de la editorial Ópera. Και σας προσκαλούμε την Τετάρτη 21 Ιούνιου στις 7 στην ταράτσα του Ινστιτούτου Σερβάντες. Θα έχουμε άλλη μία εκδήλωση στη μνήμη του Λουίς Σεπούλβεδα σε σχέση με το βιβλίο το οποίο εκδίδεται με κείμενό του και φωτογραφίες του κυρίου Νταρζίνσκι και ονομάζεται Μούντο Σεπούλβεδα και έχει εκδοθεί από τις εκδόσεις Όπερα. Το χειρόγραφο του καθρέφτη από τις εκδόσεις Όπερα με φωτογραφίες του Ντάνιελ Μορτσίνσκι και σε μετάφραση του κυρίου Αχιλλέα Κυριακίδη. Muchísimas gracias.